Να ρωτήσω κάτι, η ανθρωπότητα νοσεί και αν νοσεί η ανθρωπότητα πώς μπορούμε να τη διορθώσουμε? Η ανθρωπότητα πάει μια χαρά. Γιατί δεν υπάρχει η έννοια της ασθένειας. Είναι διαδικό πρόσωπο. Δηλαδή, είναι ζωντανή και πάει μια χαρά, ή είναι νεκρή. Αν πεθάνει, νομίζω ότι δεν θα έχει τον προβληματισμό, ούτε εγώ. Μοιάζει περισσότερο, αν θέλετε, με το θέμα της Ελλάδας που δεν πεθαίνει. Άρα, η ανθρωπότητα δεν έχει ασθένεια, αλλά πληγώνει. Άρα, αν θες να διορθώσεις κάτι, είναι το θέμα της πληγής. Και γι' αυτό υπάρχουν και τα εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας. Ξέρετε, δεν λέμε μερικές έννοιες, ενώ θα πρέπει να τις προσέχουμε λίγο προσεκτικά. Ας πούμε, όταν λέτε εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας, λέτε ποιος το διέπραξε. Κάνουμε μια απλοποίηση, λέμε ο γενοκτόνος. Στην πραγματικότητα δεν είναι αυτό. Είναι εγκληματίας ανθρωπότητα. Δεν ξέρω αν την είχατε σκεφτεί ποτέ αυτή την έκφραση. Ενώ έχετε όλοι ακούσει εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας. Όλοι λέτε, εντάξει, είναι μια μορφή εγκλήματος. Δηλαδή, συνειδητοποιείτε ότι άμα λέγατε είναι εγκληματίας ανθρωπότητας, είναι πολύ βαριά λέξη, την οποία μπορεί και ακόμα και η λέξη γενοκτόνος να μην την καταλαβαίνει ο άλλος. Είναι λίγο πιο αφαιρετική, επειδή επινοήθηκε για αυτόν τον σκοπό, αλλά όπως λέμε ανθρωποκτόνος, εντάξει. Τώρα, εντάξει, ας προτείνουν οι φιλόλογοι πώς θα το έλεγαν, αλλά ας το βάλω λοιπόν με το εγκληματίας της ανθρωπότητας, να μην είναι μόνο μία λέξη των σπορών, γιατί δεν είναι εκεί καλά. Και να καταλάβεις ότι το πρόβλημά μας είναι η προστασία της ανθρωπότητας και όχι η ασθένειά της. Γιατί άμα θες να την ονομάσεις ασθένεια, δηλαδή αν έχει ασθένεια, είναι ασθένεια. Αλλά τότε αν είναι ασθένεια, η ανθρωπιά είναι ιός. Εντάξει. Άρα, άμα θες ασθένεια, είναι ότι μερικές φορές τα κοινωνικά άτομα τι παθαίνουν και αρρωσταίνουν από ανθρωπιά. Και μετά άστα να πάνε, γιατί μετά γίνονται και άνθρωποι και δεν σώζονται. Ωραία. Οι άνθρωποι που είναι ασθενείς εξ αρχής είναι τα τέρατα. Αυτοί δεν σώζονται από χέρι, θα είναι έτσι πάνω. Έκανα. Άρα αυτό που είναι σημαντικό και μου αρέσει που έκανες αυτή την ερώτηση, δεν έχει σχέση με την ασθένεια, έχει σχέση με την πληγή. Η οποία πληγή βέβαια αν γίνει πολύ μεγάλη, μπορεί να είναι και η εξόντωση. Εντάξει. Άρα, πώς? Ασθένειες πώς το ορίζετε? Όχι, ήταν επειδή ρώτησε... Εσείς πώς το ορίζετε το ασθενή? Τα τέρατα είναι ασθενείς εξ αρχής, δηλαδή το ασθενής πώς το ορίζετε? Αυτό είναι, ότι ζει μόνο μέσω ανθρωπιάς. Το έλεγα ακριβώς με τον ίδιο, δηλαδή λέω, έκανα μια αναλογία, λέω, αυτό που έλεγε τώρα ο κύριος, λέω, άμα η ανθρωπότητα είναι μια ασθένεια, είναι ασθενής, στην πραγματικότητα είναι ότι η ανθρωπιά είναι ιός. Και λέω ότι το τέρας ανθρωπιάς είναι αυτό που είναι στιγματισμένο εξ αρχής, όπως έχουμε μεσογειακή ανεμία. Εντάξει, ωραία. Αυτό είναι το ίδιο. Είναι ανθρώπινη ανεμία. Δεν είναι ακριβώς το ίδιο. Μπορεί να το κάνει, να το διευκρινίσει. Θέλω να πω, ρώτησες μήπως αν η κοινωνία ασθενή ή η ανθρωπότητα ή οι κοινωνίες. Κάποια στιγμή ένας χαρακτηρισμός της ανθρωπότητας ήταν η συλλογική μνήμη. Σωστά. Αν αυτό το πράγμα νοσεί, που λένε, βλέπω διάφορους τίτλους ότι νοσεί η ανθρωπότητα κατά καιρούς, τότε πώς εγώ μπορώ να το διορθώσω αυτό γι' αυτό. Ναι, αυτό. Άρα έχει νόημα. Και βέβαια και η παρέμβασή σου έχει νόημα. Αλλά νομίζω ότι έτσι όπως απαντήσαμε, λέμε απλώς ότι τα βιβλία υπάρχουν. Εντάξει, η ιστορία υπάρχει. Είναι μερικοί που προσπαθούν να ξαναγράψουν την ιστορία με τον δικό του τρόπο. Θα σας πω πολύ απλά. Είναι μια μορφή νόσου, αλλά άμα συνειδητοποιήσετε ότι στο πλαίσιο της ανθρωπότητας αυτό που λέγεται ξαναγράφω την ιστορία για λόγους κοινωνικούς
για μένα είναι απλώς ένα μυθιστόρημα. Το πρόβλημα λοιπόν δεν είναι αυτός που γράφει το μυθιστόρημα, είναι αυτοί που πιστεύουν ότι είναι βιβλίο ιστορίας. Δηλαδή, εσείς όταν διαβάζετε ένα μυθιστόρημα, δεν λέτε πόσο ωραία είναι αυτή η ιστορία. Εντάξει. Ο άλλος λέει μυθιστόρημα. Εντάξει, είναι μερικοί από εμάς που ξεχνάνε να βάζουν μυθιστόρημα. Βάζουν άλλο. Τι κρίμα. Ενώ θα το ξέραμε. Θα μπορούσε να ήταν και ωραίο. Επιστημονική φαντασία. Εντάξει. Άρα, η ανθρωπότητα δεν είναι οσία από αυτά. Απλώς γι' αυτό το μόνο που με εκνευρίζει πραγματικά είναι οι γενοκτονίες, είναι οι πληγές. Οι πληγές όμως είναι δύσκολες. Γιατί μιλάμε για μεγάλες πληγές, οι οποίες είναι πληγές, αν θέλετε, διαχρονικές, γιατί οι άνθρωποι που δεν μπορούν καν να γεννηθούν, επειδή ήταν οι επόμενοι, γιατί ο στόχος ενός εγκλήματος κατά της ανθρωπότητας δεν είναι ο στόχος, είναι ο επόμενος. Πολύ συχνά νομίζουμε ότι τα θύματα είναι αυτά που βλέπουμε, ας πούμε, είναι νεκρά. Όχι. Αυτά είναι ελάχιστα. Τα αληθινά θύματα είναι οι επόμενοι που δεν γεννήθηκαν. Γι' αυτό ξεκυλιάζουν τις γυναίκες και σκοτώνουν το παιδί που είναι μέσα. Δεν είναι επειδή έχει κάνει κάτι. Έχει ίδια ένα πρόβλημα ως θύμα και είναι η οντότητά του. Είναι ότι είναι ο επόμενος. Άρα πρέπει να μην υπάρχει. Άσχετα το τι θα κάνει. Σε αυτό το πλαίσιο λοιπόν λέω ότι το μόνο που μας προβληματίζει είναι οι πληγές και η προστασία της ανθρωπότητας. Αν είναι αυτό το πλαίσιο, αν μεταφέρουμε, ας πούμε, την ερώτησή σας σε αυτό το πλαίσιο, τότε ένας τρόπος, όχι να διορθωθεί, είναι δύσκολο να διορθώσετε, αλλά να λέγεται διαδικασία διόρθωσης, το ορικό πλαίσιο, και μέσα σε αυτή τη διαδικασία διόρθωσης υπάρχει η συγγραφή των έργων, που είναι αυτό που μένει, το ίχνος, που πρέπει να μείνει. Υπάρχουν ολόκληροι πολιτισμοί που υπάρχουν τώρα μόνο και μόνο από τα γραπτά τους. Δεν έχουμε πια κανένα άλλο στοιχείο. Αλλά μια μορφή λοιπόν, αν θέλετε, τοπικής αθανασίας, θα το έλεγα έτσι, γιατί κι εμείς είμαστε εθνικοί, είναι όταν μελετάμε κείμενα από πολιτισμούς που δεν υπάρχουν πια και έχουν ακόμα τη δυνατότητα να προσφέρουν. Έχει μεγάλη σημασία. Γιατί αν θέλετε, για μένα το βασικό στοιχείο είναι η συνέχεια. Δεν λένε, ας πούμε, μερικές φορές show must go on. Το έχετε ακούσει αυτό το πράγμα. Μπορεί να βάλετε ακριβώς την ίδια φράση με mankind. Ανθρωπότητα. Η ανθρωπότητα πρέπει να συνεχίσει. Άρα, αν συνειδητά είστε συνεχιστής, τότε παράγετε ένα έργο, γιατί ξέρετε ότι από μόνος δεν είστε τίποτα, αλλά με τους άλλους και με το έργο που παράγετε αυτό, δημιουργείται κάτι που αφήνει ένα ίχνος και συνεχίζει. Άρα στην πραγματικότητα παράγεται κάτι το οποίο είναι μία αναθρέψη. Όμως μπορεί να μην είναι συγχρονικό. Δηλαδή όταν βρίσκεσαι πάνω στη γέφυρα, δηλαδή σε μία αδιανόητη θέση. Ναι. Το ότι είναι αδιανόητη δεν σημαίνει ότι είναι μία ευάλωτη θέση από τις όχθες. Σωστά. Το αδιανόητο δεν είναι ευάλωτο. Η ητοπία μπορεί να είναι ευάλωτη. Αλλά για μένα έχει μεγάλη σημασία και ποιος έφτιαξε την γέφυρα. Γιατί άμα σκεφτείτε μία γέφυρα, εγώ χρησιμοποιώ αυτά που κάνω, που λένε, αλλά δεν έχεις πρόβλημα. Δεν κάνεις αυτό είναι το συντονισμό. Εντάξει, ωραία. Το κάνουμε θεσσαλικό. Είμαστε λοιπόν πάνω στη γέφυρα. Η γέφυρα, αυτό που δεν παρατηρούμε, ενώ χωρικά είναι πολύ μικρή, είναι μια συρρίκνωση χρόνου. Γιατί έχεις ανθρώπους που κάθισαν ακριβώς στο ίδιο σημείο και εδώ και μέρες, εβδομάδες, μήνες, χρόνια ψάχνουν ένα πράγμα που είναι αυτό το μήκος. Και εδώ λοιπόν έχει κάνει μια συρρίκνωση χρόνου, υπάρχει ένας χρόνος που έχει συμπιεστεί πάνω στη γέφυρα για να παράγει χώρο. Δηλαδή όλοι αυτοί έχασαν χρόνο για να μπορούν οι άλλοι να κερδίζουν χρόνο. Όταν βλέπω, ας πούμε, μονοπάτια, καλντερίμια παραδοσιακά. Παραδοσιακά κάθε φορά μου κάνουν κάτι στην καρδιά, γιατί λέω, κοίτα τώρα όμως τι έκανα. Δηλαδή, άμα το σκεφτείς, καλντερίμι παραδοσιακό, η πέτρα είναι έτσι.
Για να κάνεις λοιπόν μερικά μέτρα από πέτρα που είναι έτσι, δεν σου βγαίνει μόνο η πίστη και η Παναγία και ό,τι θέλεις, αλλά είναι ότι μετράς με μέτρο τη ζωή σου. Όταν πάμε, ας πούμε, δεν το έσπασα, όταν πάμε στην Ήπειρο και έχεις ένα πράγμα σκάλα, που κάνει έτσι, και είναι, λες Θεέ μου, πόσο καιρό έκανε να κάνω αυτό το πράγμα. Αυτό είναι για μένα ένα δώρο. Δηλαδή θα χάσω μπορεί και χρόνια της ζωής μου για να υπάρχει αυτό και αυτό να μείνει. Όταν βλέπεις λοιπόν μια γέφυρα, η αγαπημένη μου είναι στο Πον Λουγκιάρ στη Γαλλία, το ρωμαϊκή γέφυρα. Έχει 2.000 χρόνια που είναι εδώ. Μπορείς να φανταστείς, ας πούμε, πόσο χρόνο έκανα για να την κάνουν. Αλλά οι άνθρωποι δηλαδή το δίνουν με το μεράκι θα μείνει. Πώς λένε τώρα πιο πρόσφατα, κερασμένα. Εντάξει. Δηλαδή είναι απίστευτο. Είναι απίστευτο. Δηλαδή ο άνθρωπος έρχεται εδώ και σου λέει: εγώ στη ζωή μου δεν θα μπορώ να κάνω και πολλά πράγματα, κατασκευάζω γέφυρες. Κερασμένοι. Είναι απίστευτο. Δηλαδή αυτό και αν είναι μια ένδειξη αλτρουισμού. Ενώ εμείς είμαστε τόσο τσιγκούνιες μερικές φορές, λες: πω, πάμε για καφέ, μπορεί να είναι ακριβό. Δηλαδή είναι πολύ. Δεν είναι τυχαία τώρα που θυμήθηκα τον φίλο μου και τον Γιώργο, το κέρασμα. Είναι φοβερό. Μπορεί να είναι χειρότερο από το δώρο. Και γι' αυτό μου αρέσει που στην Ελλάδα δίνουμε μεγάλη σημασία στο κέρασμα. Το δώρο, κάνεις ένα δώρο, μπορεί να σου κάνει κι άλλο ένα δώρο. Είναι δώρο, εντάξει, είναι καλό. Το κέρασμα είναι ότι είναι σχεδόν χαράλισο. Είναι περίσσευμα ψυχής του ένα, το άλλο είναι μια ανταλλακτική σχέση. Ναι, μπορεί. Αλλά θέλω να πω ότι έχει μεγάλη σημασία λοιπόν αυτός που θα καθίσει κάτω από τη γέφυρα. Και βέβαια δεν είναι τυχαίο που έχουμε παραδοσιακό τραγούδι με το γεφύρι τσάρτας κτλ. Γιατί είναι όλο αυτό το πράγμα. Δηλαδή η έννοια της θυσίας του χρόνου για τον χώρο. Ενώ η θερμοποίηση είναι το ανάποδο, είναι η θυσία του χώρου για τον χρόνο. Βέβαια. Άρα ποιος θα έβλεπε ότι τελικά μια γέφυρα μπορεί να είναι το συμπληρωματικό από τις θερμοποίησεις. Ποιο όμως είναι. Γιατί υπάρχει αυτή η συρρίκνωση του χρόνου και όλοι αυτοί από τον πρωτομάστορα έως τα τσιράκια, εκεί πέρα είναι τα τσιράκια τα αλήθινα, και με ενοχλεί αν θες όταν μερικοί λένε αυτός είναι το τσιράκι του άλλου, γιατί αυτό για μένα υπονοεί ότι ο άλλος είναι πρωτομάστορας. Και στην πραγματικότητα είναι ένας γελίος που δεν έχει κάνει τίποτα και δεν είναι τσιράκι. Το τσιράκι είναι κάτι το συγκεκριμένο. Αν ξανακοιτάξετε τη λέξη τσιράκι θα δείτε ότι είναι αυτός που χοροπηδάει παντού πάνω στη γέφυρα, που δείτε τα καρφιά, όλα κρατάνε, είναι μερικές δομές που είναι πολύ βαριές, σκληρές, και έχεις και το παιδάκι που κουβαλάει τα διάφορα. Όταν μετά το εκφυλίζουμε είναι κρίμα. Αν κοιτάξετε σε μια γέφυρα πόσες ονομασίες, και θα σας συνιστώ να διαβάσετε τον πρωτομάστορα. Αν δεν το έχετε διαβάσει ήδη. Και θα δείτε είναι απίστευτο το λεξιλόγιο που μπορεί να υπάρχει γύρω από μια κατασκευή γέφυρας. Γιατί η γέφυρα, ξέχασα να το πω για να το χαρεί και ο φίλος μου ο Γιάννης που είναι μηχανικός, η γέφυρα έχει όλες τις δυσκολίες της αρχιτεκτονικής. Όλες μαζί, όλες. Ναι, δεν μένει τίποτα, ας πούμε. Και βέβαια, άμα είναι και γέφυρα πάνω στο νερό, ακόμα το πιο κερασάκι, ας πούμε. Και το κέρασμα. Έχει τα προβλήματα με τα πατήματα, τις όχθες, την αστάθεια, τις κινήσεις, ότι είναι μικρό το μέγεθος σε σχέση με μεγάλες δομές. Όλα αυτά μπαίνουν σε μια γέφυρα και για μένα αυτό είναι πολύ εντυπωσιακό και υπάρχουν και μάλιστα πολύ ωραία βιβλία για τα γεφύρια που υπάρχουν τα τόξο στην Ελλάδα και ας με διαψεύσουν οι μαθητές μου το τι είμαι ικανός για να περάσω από μια γέφυρα παλιά. Αλλάζω και το ωράριο μιας διάρρηξης που λέω όμως. Δηλαδή, όταν βλέπετε λοιπόν, να έχουμε γέφυρες στην Ελλάδα που να είναι από το 1400-1500 και να είναι έτσι, με τα τόξα. Και ξέρεις τι μ' αρέσει πιο πολύ, είναι αυτές οι γέφυρες που πάνω στο τόξο έχουν μερικές πέτρες που εξέχουν.
Ναι, και τι μ' αρέσει. Μ' αρέσει ότι το κέρασμα αυτό υποχρεωτικά είναι όμορφο. Γιατί έχει τόσο μεγάλο βάρος σε φάση χρόνου, που για να αποτελέσει ένα κέρασμα πρέπει να έχει μια ομορφιά. Γιατί δεν αντέχει αλλιώς. Αυτά που είναι λίγο ασυμμετρικά δεν κρατάνε πολύ, δηλαδή πρέπει να έχουν κάποια δομή. Αυτή η δομή είναι πολύ σημαντική. Γι' αυτό και με αγγίζουν τόσο πολύ και τα χρησιμοποιώ. Ένα άλλο κατασκεύασμα που χρησιμοποιώ, νομίζω ότι είναι και αυτό σημαντικό, είναι πιο εύκολο εντός εισαγωγικών, είναι η φάρα. Αλλά δηλαδή, άμα πάρετε τους φάρους και τις γέφυρες, είμαστε μια χαρά. Απλώς επιλέξτε τι μοντέλο θέλετε. Ο φάρος και ο κύριος εκεί πίσω. Ναι. Ένα σχόλιο για αυτούς που δεν τους ενδιαφέρουν οι όχθες, ναι, αλλά περνάνε στη γέφυρα για να θαυμάσουν το χάσμα. Μα ποιος σας είπε ότι εμείς ενδιαφερόμαστε για τις όχθες? Άρα, το χάσμα εννοείται τώρα κυριολεκτικά ή μεταφορικά? Όπως θέλετε. Εγώ θα απαντήσω και στα δύο. Όχι, ήθελα να του δώσω την εντύπωση ότι έχει επιλογή. Αλλά είστε ωραίος, εντάξει, μάλιστα. Λοιπόν, κυριολεκτικά, πολύ απλά, όταν οι άνθρωποι έχουν μόνο εκπαίδευση και δεν έχουν παιδεία, την ώρα που περνάνε πάνω από μια γέφυρα, δεν καταλαβαίνουν όλη τη θυσία που μπορεί να έχει γίνει γύρω από αυτή τη γέφυρα. Δεν καταλαβαίνουν βέβαια ούτε τις μάχες που μπορεί να έχουν δοθεί για μια γέφυρα, που λες τώρα σιγά το πράγμα. Ενώ οι γέφυρες βέβαια, όπως πάντα, λόγω της δυσκολίας, αποτελούν ένα σημείο γεωστρατηγικό, για να μην πω στρατηγικό μόνο, γιατί έχουν σχέση βέβαια με τη γη. Τώρα όσο αφορά, και αυτό νομίζω μαθαίνετε. Εγώ το βλέπω και με τους μαθητές μου, εντάξει, σιγά σιγά όταν βλέπουν ότι πόση σημασία μπορεί να δώσει ένας δάσκαλος πάνω σε μια γέφυρα που φαίνεται να είναι ένα τίποτα, ας πούμε, απλώς πέτρες. Σιγά σιγά μπαίνουν και αυτοί στη διαδικασία. Θα πάμε να δούμε το γεφύριο τάδε. Αυτό δεν έχει σημασία. Δεν μιλάω για καταγραφές, φωτογραφικό υλικό και κάμερες. Αυτά είναι αυτονόητα. Τώρα, το χάσμα, τώρα μιλάω για το μεταφορικό. Το μεταφορικό θέλει να πει ότι δεν βλέπετε ότι το παρόν κυλάει και αυτά που μένουν πραγματικά είναι το παρελθόν και το μέλλον, που είναι οι όχθες. Άρα η γέφυρα είναι ένας τρόπος να πάτε πάνω από το παρόν και την ώρα που λέτε εσείς ότι θαυμάζουν το χάσμα, στην πραγματικότητα θαυμάζουν την αθανασία της στιγμής. Στη φιλοσοφία Ζεν δίνουμε μεγάλη σημασία στη στιγμή, σε άλλες λιγότερο, και σου λέει, ας πούμε, μόνο η στιγμή υπάρχει. Άρα θα μπορούσε να πεις ότι μόνο εκείνη τη στιγμή που είσαι πάνω στη γέφυρα, που είσαι στο σημείο το οποίο είναι αδιανόητο για τις όχθες, τότε υπάρχεις. Και αυτό έχει νόημα. Άρα εγώ δεν βλέπω χάσμα, γιατί στην πραγματικότητα το χάσμα υπήρχε πριν τη γέφυρα. Τότε υπήρχε χάσμα. Ενώ η γέφυρα, επειδή γεφυρώνει, δεν σβήνει, προσέξτε τι λέω τώρα, δεν σβήνει το χάσμα. Δηλαδή, είναι ακριβώς αυτό που λέγαμε με το λάθος και το σωστό. άμα θέλετε να βάλετε γη παντού και γεμίζετε όλη τη χαράδρα, τότε το σβήσατε. Ωραία. Όταν βάζετε μια γέφυρα, κρατάει το χάσμα, υποτίθεται, αλλά επιτρέπει την υπέρβαση. Τεράστια θέση. Τεράστια θέση φιλοσοφική. Δηλαδή δεν σου λέει ότι δεν υπάρχει δυσκολία, σου λέει όμως ότι υπάρχει υπέρβαση. Εγώ δεν έχω δει ποτέ υπέρβαση πάνω σε μια ευκολία. Ναι, ακριβώς. Αυτό δεν εκφέρει και την αλλαγή. Την αλλαγή στην ερώτηση του κυρίου. Όχι, στην γέφυρα. Ποια αλλαγή? Υπέρβαση. Όχι. Η υπέρβαση δεν είναι αλλαγή. Εντάξει. Θα το πω αλλιώς, η αλλαγή δεν είναι υπέρβαση. Δηλαδή η αλλαγή είναι κάτι που είναι πολύ εκφελισμένο, που επιτρέπεται πολύ εύκολα και η αλλαγή μπορεί να είναι η αλλαγή της αλλαγής, που τελικά να μην είναι αλλαγή, αλλά η υπέρβαση
δεν είναι αναστρέψιμη. Η αλλαγή μπορεί. Αλλάζεις ρούχα. Για τη γέφυρα μιλάμε, για την υπέρβαση που γίνεται στη γέφυρα. Η γέφυρα από μόνη της δεν δημιουργεί και αλλαγή. Η Βούλα έχει μια τάση όταν το λέει, ξέρεις, όταν λέει δεύτερη φορά, το λέει με ένα άλλο ύφος. Και είναι του τύπου, καταλαβαίνεις τι εννοώ, τότε γιατί με πας αλλού. Αλλά όπως πέφτει σε μένα και δεν είμαι μαθητής της, όπως και να το πεις, η γέφυρα μόνη της δεν είναι υπέρβαση. Η γέφυρα είναι αδιανόητη αρχικά. Θα γίνει η υπέρβαση όταν ο άνθρωπος θα περάσει από τη γέφυρα, αλλά όχι η γέφυρα. Αυτό είναι το θεαματικό. Η γέφυρα σου επιτρέπει την υπέρβαση. Δηλαδή σου επιτρέπει να πας από την όχθη τάδε, περνώντας από ένα σημείο που ήταν αδιανόητο. Αυτό είναι η υπέρβαση. Αλλά αυτό θέλει να πει ότι άμα πέρασες από εδώ, υπάρχει ξαφνικά όχι μια αλλαγή, αλλά μία αναστρέψιμη κίνηση, η οποία είναι, εφόσον πέρασες από το αδιανόητο, δεν μπορείς μετά να πεις, ας πούμε, πηγαίνω και ξαναέρχομαι, και λες είναι το ίδιο. Όχι, δεν είναι το ίδιο. Διότι πηγαίνω και επιστρέφω, πέρασα από ένα σημείο που δεν υπάρχει. Άρα τώρα έχεις δώσει σημασία σε ένα πράγμα που ήταν αδιανόητο και τώρα έχει γίνει πραγματικότητα. Η επιστροφή πάνω στη γέφυρα, κυριολεκτικά ας πούμε, δεν εμπεριέχει αυτό το φιλοσοφικό πράγμα, το οποίο είναι ότι πέρασε από ένα σημείο που δεν υπήρχε πριν. Και εδώ είναι μια προσφορά της ανθρωπότητας, αυτό που έλεγα και για το κέρασμα, ότι σου επέτρεψε να κάνεις κάτι που στην πραγματικότητα στην κανονική μας ζωή είναι πολύ σπάνιο. Προσωπικές υπερβάσεις μπορούμε να κάνουμε, αλλά μερικές φορές είναι πολύ λεπτές και δεν είναι διαχρονικές. Τέτοιου τύπου υπερβάσεις είναι πολύ σημαντικές. Είναι πολύ σημαντικές και θα σας δώσω ένα άλλο παράδειγμα. Μπορεί να μπείτε σε μια εκκλησία, να μπείτε και να βγείτε. Η γέννη της εκκλησίας είναι τόσο βαρεσίμαντη και δεν σας λέω καν αν είστε θετήσιος ή όχι. Δεν μιλάω για το θέμα μόνο της αρχιτεκτονικής και όπως καταλαβαίνετε δεν είναι ότι πιστεύετε στον πρώτο μάστορα όταν περνάτε πάνω από τη γέφυρα ή ότι πιστεύετε σε αυτόν που έχει φτιάξει τους φάρους. Αλλά κοιτάξτε τώρα, το θέμα της εκκλησίας είναι πάλι το ίδιο. Δηλαδή, πάρτε όλα τα κτίρια που μας είναι γύρω μας, εντάξει, και λέμε ας πούμε ότι εμείς θέλουμε να βάλουμε αυτό το αντικείμενο σε ένα σημείο έτσι ώστε να το ξαναβρούμε σε 500 χρόνια. Ωραία. Τώρα σκεφτείτε ποιους χώρους θα επιλέξετε. Και θα δείτε ότι θα σας ζει αυθόρμητα οι εκκλησίες, οι γέφυρες και οι φάροι. Δηλαδή είναι και τα τρία δύσκολα. Υπάρχουν και άλλα, δεν είναι αυτό το θέμα. Και βέβαια μην το παρατηρήσετε με δογματικό τρόπο. Όταν λέω εκκλησία μπορεί να είναι από οποιαδήποτε θρησκεία, δεν με πειράζει. Το λέω απλώς ότι σαν ένα χώρο που κάποιος το θεωρεί ιερό. Έχει μια άλλη επέκταση. Άρα λέω ότι σε αυτό το σημείο έχει ενδιαφέρον μάλιστα και πώς επικοινωνούν αυτά τα τρία μεταξύ τους. Γιατί επικοινωνούν, κάνουν και αυτό. Δηλαδή, ο φάρος φαίνεται μόνος του. Στην πραγματικότητα έγινε αυτό και μια σαν επινόηση ότι υπάρχει δίκτυο από τους φάρους. Δηλαδή, οι φάροι που έχουμε στην Ελλάδα, ειδικά στο Αιγαίο, είναι φάροι που έχουν τη δυνατότητα να επικοινωνούν. Δηλαδή, ο ένας βλέπει τον άλλον, ο οποίος βλέπει τον άλλον κτλ. Και αυτό έχει μεγάλη σημασία και στην πραγματικότητα έχετε τώρα ένα δίκτυο. Για μένα είναι ακριβώς το ίδιο, αν θέλετε, με τους ανθρώπους, που ενώ είναι μόνοι τους, είναι ο φάρος, μπορούν όμως να δουν έναν άλλον άνθρωπο. Προσέξτε όμως, αυτός ο άνθρωπος επικοινωνείται μέσω του φωτός, που είναι μια μορφή γνώσης, αλλά και μια μορφή γέφυρας. Αυτή λοιπόν η γέφυρα παράγεται και με ανθρώπους που δεν είναι απαραίτητα ζωντανοί. Άρα αυτή η γέφυρα είναι πάλι τα βιβλία. Στα βιβλία είναι ένας χώρος που είναι ιερός, όπως καταλαβαίνετε,
Η βίβλος έχει την ίδια λέξη με βιβλίο. Δηλαδή αναφερθήκαμε και στις μεταφράσεις, βιβλίο στα γαλλικά σημαίνει ελεύθερος. Το libro είναι από εδώ, είναι από την ίδια ρίζα. Και είναι πολύ εντυπωσιακό να το σκεφτούμε ότι τα βιβλία έχουν αυτή την αίσθηση της ελευθερίας. Και στην πραγματικότητα όλες αυτές οι υπερβάσεις για τις οποίες μιλάμε είναι του ίδιου τύπου. Δηλαδή, είσαι ελεύθερος να περάσεις από αυτή τη γέφυρα επειδή σου έδωσε αυτή την ελευθερία. Και μήπως ο άνθρωπος είναι ένα αρπακτικό ελευθερία. Δηλαδή, άμα βρείτε ελευθερία, πιάστε την. Γιατί μπορεί να τη χάσετε την επόμενη φορά. Αυτό το αρπακτικό, αετός, γεράκι κτλ. Που πραγματικά την πιάνουν την ελευθερία και σου λέει, οπ, πρέπει να την έχω, όχι για μένα, για να είμαι ελεύθερος. Είναι διαφορετικό. Αν θέλετε να το δείτε ανάποδα, ας πούμε ότι είσαστε αλυσιδωμένος και ξαφνικά σας δείχνουν ένα κλειδί. Δεν θα πάρετε το κλειδί να κρατήσετε το κλειδί. Θα πάρετε μόνο τη χρήση. Η χρήση λοιπόν είναι πολύ σημαντική και διαχρονική. Σε αυτό το πλαίσιο νομίζω ότι βλέπουμε, και το βλέπουμε ακόμα και από την αρχιτεκτονική μας, τόσο απλά. Εντάξει. Αν κοιτάξετε τα κτίρια που υπάρχουν εδώ και εκατοντάδες χρόνια ή χιλιάδες χρόνια, θα δείτε ότι είναι πολύ σπάνια να βρείτε ιδιοκτησίες. Η ιδιοκτησία είναι πολύ κοινωνική. Ας πούμε, σε ποιον ανήκει η γέφυρα. Σε ποιον ανήκει ο φάρος. Σε ποιον ανήκει η εκκλησία. Θα δείτε ότι είναι από τα καθεστώτα που ξαφνικά μπαίνουμε στο συλλογικό κατευθείαν. Δηλαδή δεν υπάρχει ένας που λέει αυτό είναι δικό μου. Μπορείτε βέβαια, και για μένα είναι ένας εκφυλισμός, να βρείτε ένα εκκλησάκι στο χωράφι σας και να λέτε εγώ πιστεύω στην τάδε Παναγία, τάδε Άγια κτλ. Αυτό για μένα είναι εκφυλισμός. Αυτό είναι κοινωνική εκκλησία που δεν έχει πια καμία σχέση με την εκκλησία. Χρηστική αξία. Πώς? Ή να πάρεις ρεύμα. Να πάρεις ρεύμα. Θα σας πιάσω εσάς, θα σας πιάσω. Είναι το σύστημα. Αυτό θέλω να πω. Αυτό είναι, βέβαια είναι απαράδεκτο να σας λέω ότι πάλι το ίδιο. Για μένα μια εκκλησία που είναι ιδιωτική και δεν έχει ο καθένας δικαίωμα να περάσει είναι ακριβώς το ίδιο με τη γέφυρα. Εντάξει. Είναι το ίδιο με το φάρο. Είναι σαν να λες, ας πούμε, όταν είσαι με το καράβι, έχεις δικαίωμα να δεις το φως του φάρου μόνο να έχεις πληρώσει. Εδώ σβήνει. Φαντάζεσαι, ας πούμε. Λοιπόν, ποιος πληρώνει το φάρο. Ποιος πληρώνει τη γέφυρα. Πληρώνεται στην αρχή, αλλά μετά πληρώνεται τι. Δηλαδή να βάλετε διόδια πάνω στη γέφυρα. Άρα θα μου πείτε τώρα το κάνουμε. Βλέπετε όμως ότι αυτό εντάξει που ακούγεται σαν αστείο. Όχι, το θέμα της ιδιοκτησίας δεν είναι αστείο. Η ιδιοκτησία είναι κλοπείο της, το ξέρουμε. Αλλά και της μεθόδου. Δηλαδή παίρνει ένα σχηματισμό που μοιάζει με γέφυρα, την εκκλησία, και τον μετατρέπει σε κάτι το οποίο είναι χρήσιμο. Και έτσι θέλω να δώσω ένα παράδειγμα. Αν και διάβασα κάτι που μου άρεσε προχθές μια συνέντευξή σας, ότι δεν σχολιάζω τα τρέχοντα, γιατί ένα χρόνο μετά πολλοί από αυτούς που το κάνουν μετανιώνουν για αυτά που είπαν. Αυτό είναι πολύ χαρακτηριστικό. Αλλά εγώ θα το πω εγώ. Τώρα για το θέμα της γενοκτονίας που αναφέρατε, με πολλή ευκολία και εφόσον το έγκλημα κατά της ανθρωπότητας είναι μια γέφυρα. Όχι, δεν είναι γέφυρα. Όχι, είναι η καταστροφή γέφυρας, το έγκλημα κατά της ανθρωπότητας. Ακριβώς, ναι, θέλω να πω ότι ακριβώς. Το να έχεις το νοητικό επίπεδο, να το θεωρήσεις ότι το να μιλάς για εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας είναι μια γέφυρα. Αυτό ναι. Αυτό εννοώ. Και να καταδικάζεις. Αυτό ο άλλος το βλέπει σαν την εκκλησία και πάει και χτίζει ένα εκκλησάκι. Και σου λέει με την ίδια ευκολία ότι αν γενοκτονήθηκαν, ας πούμε, οι Πόντιοι από τους Τούρκους, γενοκτονήθηκαν και οι Τούρκοι στην Τρίπολη. Με την ίδια ευκολία χτίζει ένα μικρό εκκλησάκι, αντίγραφο του μεγάλου, οπότε σχετικοποιεί την έννοια αμέσως της γενοκτονίας. Ναι, και έχει και ένα δίκιο. Όχι, δεν έχει κανένα δίκιο. Ναι. Δεν διαφωνώ μαζί σου ότι αυτό εκφυλίζεται πολύ εύκολα. Αλλά το πρόβλημα για μένα είναι πολύ πιο βασικό. Είναι ότι όταν ακούμε έγκλημα κατά της ανθρωπότητας, οι περισσότεροι από εμάς δίνουν μεγάλη σημασία στο έγκλημα και όχι κατά της ανθρωπότητας. Άρα το έγκλημα μοιάζει με άλλο έγκλημα. Και το πιο σημαντικό είναι κατά της ανθρωπότητας. Τελεία. Άρα όταν είμαστε στο κατά της ανθρωπότητας, μπαίνουν κάποιες προδιαγραφές
από την Χάρτα, το ΙΕ τέλος πάντων και για τις γενογονίες για τον Λέμκιν. Ενώ τα εγκλήματα, υπάρχουν πάρα πολλά εγκλήματα. Εντάξει. Όταν λοιπόν, ακόμα και στην γενοκτονία, όταν λέμε συστηματική καταστροφή, αυτό που έχει σημασία είναι το συστηματική καταστροφή. Γιατί μπορεί να υπάρχει φυσική. Ο ελληνισμός δεν έχει σχέση με την αγνότητα, έχει σχέση με τη δικαιοσύνη. Ναι. Δεν ήμασταν ποτέ αγνοί. Δεν γεννήθηκαμε αγνοί ούτε αθώοι. Ναι. Ποια είναι η σχέση λογικής και συναισθήματος για αυτή τη συνέχεια της ανθρωπότητας για την οποία μιλήσατε? Δεν διαχωρίζω το συναίσθημα με τη λογική. Δεν το διαχωρίζω καθόλου. Αυτό είναι μια εκφυλισμένη άποψη του τύπου αυτοί που σκέφτονται πολύ, αυτοί που είναι πολύ συναισθηματικοί. Πρώτα απ' όλα το ξέρουμε ακόμα και από τις μετρήσεις που γίνονται. Το βλέπουμε, ας πούμε, ότι για τα πρεκρισμένα παιδιά έχουν μεγάλη ευαισθησία, μάλιστα το λέμε υπερευαισθησία και το λέμε ετυμολογικά εμπάθεια, η οποία και αυτή εκφυλίζει. Αυτό θα είναι ένας αγώνας που θα το δώσουμε, την εμπάθεια θα την ξαναφτιάξουμε θετική, θα το δεις. Λοιπόν, άρα η ιδέα είναι ότι συνδυάζονται πολύ απλά για ποιο λόγο. Γιατί υπάρχει ένα υπόβαθρο το οποίο επειδή έχει γνώση, σήμερα έγραφε ένα ποίημα που λέει άμα δεν γνωρίζεις δεν μπορείς να χαρείς. Αν δεν ξέρεις, πώς να χαρείς? Θα μου πεις πώς να ξέρω? Θα χαρείς επειδή ξέρεις. Επειδή ξέρεις θα χαρείς. Άρα είναι και τα δύο μαζί. Δηλαδή το συναίσθημα μερικές φορές θεωρούμε ότι είναι ο αντίπαλος της σκέψης και το ανάποδο. Για μένα είναι κορώνα γράμματα. Εντάξει. Ένας άνθρωπος που δεν έχει και τα δύο δεν είναι ανθρώπινος. Και γι' αυτό ακόμα και ο Ραμπλέ όταν έλεγε science sans conscience n'est que ruine de l'âme, δηλαδή η επιστήμη χωρίς συνείδηση είναι απλώς μια φτώχεια της ψυχής. Είναι αυτή η ιδέα, ότι πρέπει να έχεις και τα δύο. Ωραία. Όταν λοιπόν έχουμε και τα δύο, το βλέπω πιο πολύ λοιπόν στο πλαίσιο της ολότητας και έχω απλώς έναν επιμερισμό που είναι η εποχή που μιλάει για ειδικότητες, άρα λέμε είναι πιο πολύ έτσι, πιο πολύ έτσι. Εδώ δεν έχει νόημα. Αυτό που έχει νόημα είναι το νόμισμα να μην είναι κάλπικο. Όλα αυτά είναι εντάξει. Ευχαριστώ. Ναι. Δάσκαλε Γιάννη Βαρινάκος. Στην αρχή, μιλώντας για την εκπαίδευση, μου γεννήθηκε, και διορθώστε με αν κάνω λάθος, μου γεννήθηκαν κάποιες απορίες, ναι, σχετικά με, γιατί υπάρχει προβληματισμός για τα παιδιά μας, για τα νέα παιδιά τώρα, που έχουν σχέση με την εκπαίδευση, τα οποία θεωρητικά την αναπτύξατε πολύ σωστά. Θυμάμαι λοιπόν, όταν εγώ ήμουν στους 13-14 χρονών που πήγαινα στις πρώτες τάξεις του γυμνασίου και είχαμε τα αρχαία, τα οποία ήταν δύσκολα. Ήταν πιο εύκολο να μελετήσεις το λυσάρι και να βγάλεις ένα αποτέλεσμα για το τι περιγράφεται. Ο δάσκαλος λοιπόν τότε μας είπε ότι θέλω, αφού το διαβάσουμε και εν πάση περιπτώσει αφού κουραστούμε να μην τα μεταφράσουμε, μην χρησιμοποιείτε λυσάρι, να μου βγάλετε τα πολιτιστικά στοιχεία. Δηλαδή, αυτό που διαβάζετε, ένας γάμος. Τι περιέχει ένας γάμος? Περιέχει αυτό, περιέχει εκείνο. Μια πομπή, τι ήταν αυτό, τι βλέπετε, τι παρατηρείτε. Αρχίσαμε λοιπόν και γινόμαστε μικροί δημιουργοί και ευχαριστιόμαστε με αυτό που δημιουργούσαμε εμείς οι ίδιοι. Είδαμε ότι ο γάμος και αυτό. Ένα πολιτιστικό έγραφε ο δάσκαλος, ένα πολιτιστικό στοιχείο. 2, 3, 4. Δηλαδή γίναμε μικροί ερευνητές του πεδίου που είχαμε. Του πεδίου. Ναι. Του νοητικού πεδίου που είχε ο κάθε ένας. Και που σαν να έβγαζε. Αυτό το θυμάμαι σαν μια πολύ καλή δουλειά, μια πολύ καλή ανάμνηση και είχε επηρεάσει τη ζωή μου. Την επηρέασε. Αυτό δεν είναι δουλειά, αυτό είναι έργο. Με το έργο, σχετικά με το να μπορώ να γράφω, να αντιλαμβάνομαι την ομορφιά. Ήμουν δηλαδή ένας μικρός ερευνητής, ενώ στα μαθηματικά που ήμουν σκράπας, έκλεισα το πεδίο και δεν με ενδιέφερε, ήμουν ένας ανάπηρος αντιγραφέας. Όμως... Ας αφήσουμε την αναπηρία. Ναι, αναπηρία είναι όταν δεν μπορείς δεν είναι ακριβώς αναπηρία. Να συνθέτεις αριθμούς και να βγάζεις νοήματα όπως τα έβγαζες. Αν θέλει να βρούμε κάτι, να βρούμε ανικανότητα και θα είναι μια χαρά. Πες το κι έτσι. Ναι.
πράξματος ήταν μια αναπηρία. Ήταν κάτι που έχασε στον κύκλο της ζωής μου. Δεν μπορούσα να τα κερδίσω όλα βέβαια. Αλλά στα αρχαία γεύστηκα όμορφα, ωραία πράγματα. Και λέω τώρα, γιατί τα παιδιά μας να μην γίνουν και αυτά μικροί ερευνητές. Οι δάσκαλοι ξέρουν πολύ περισσότερα. Γιατί να δηλαδή αυτά τα βιβλία που λέτε άστο αυτό το κομμάτι, βγάλω αυτό το κομμάτι και τελικά κάτι λείπει από το σύνολο ή τελικά κάτι λείπει από την δομή της παιδείας μας. Μέσα από την έρευνα αυτή, την μικρή έρευνα, αν μπορούμε όλοι να βάλουμε ένα ψηφιδωτό και να φτιάξουμε κάτι. Που στο τέλος, εδώ είμαι 63 χρονών τώρα πια, λέω ότι ήταν ωραίο. Και δεν μου άφησε τα ενδιαφέροντα, μου έδωσε πολλά ωραία πράγματα στο ζωή. Να μελετάω, να βλέπω, να συγκρίνω και να έχει μια γεύση υπέροχη ζωή. Ωραία. Πρώτα απ' όλα είπατε μόνο μία απορία, είχατε πει ότι έχετε απορίες. Ναι, εντάξει, δεν θέλω να σας κουράσω και άλλα πράγματα, αλλά για να μην κουράσετε θα δυσκολευτείτε πολύ. Αλλά... ναι. Ας αρχίσουμε αυτή την απορία, μετά μπορεί να πείτε κι άλλες. Πρώτα απ' όλα, δεν μιλήσαμε εδώ, δεν το διαχωρίσαμε, αλλά τώρα θα μπορούσαμε να το κάνουμε με την ερώτησή σας, που είναι αρκετά ύπουλη για να την εκμεταλλευτώ. Και μα δεν γίνει κανείς. Για μένα υπάρχουν οι δάσκαλοι, που είναι αυτούς για τους οποίους μιλήσατε, παράγουν να θέλετε τους μικρούς ερευνητές, και υπάρχουν και οι καθηγητές. Οι καθηγητές, αλλά δεν χρησιμοποιώ καθόλου την ορολογία, την ελληνική, οι δάσκαλοι είναι εδώ και μετά οι καθηγητές κτλ. Για μένα είναι οι δάσκαλοι και οι οποίοι υπάρχουν μέσα στο πλαίσιο της ανθρωπότητας και δεν έχουν ανάγκη από θεσμό. Και υπάρχουν και οι καθηγητές που υπάρχουν μόνο και μόνο μέσα από το κοινωνικό πλαίσιο και έχουν ανάγκη από θεσμό. Δηλαδή, ένας καθηγητής χωρίς πανεπιστήμιο δεν είναι καθηγητής. Ενώ ένας δάσκαλος, που βλέπετε όπως είναι ο Σοκράτης, δεν έχει ανάγκη από πανεπιστήμιο. Είναι το ίδιο. Λοιπόν, μερικές φορές έχει πολύ πλάκα όταν κάνω σεμινάρια και για τους δασκάλους και τους καθηγητές. Μιλάω για τους δάσκαλους και μου λένε, κύριε, εμείς είμαστε καθηγητές. Εντάξει, το κατάλαβα. Δάσκαλος είναι ιδιότητα, δεν είναι επάγγελμα. Δάσκαλος είναι μεγάλη λέξη. Ναι, το ξέρω ότι είναι μεγάλη λέξη, αλλά έχει μόνο 3 σύλλαβες. Άρα, αυτό που έχει σημασία είναι ότι πρώτον, ο δάσκαλος είναι μόνο και μόνο κέρασμα. Αυτό δεν σημαίνει ότι είναι αναγκαστικά καλό το κέρασμα για αυτόν που είναι αποδέκτης. Ο δάσκαλος υπάρχει και χωρίς μαθητές, ενώ ο μαθητής δεν υπάρχει χωρίς δάσκαλο. Πολλοί από εμάς θεωρούμε ότι αυτό γίνεται. Αυτό δεν γίνεται. Ο δάσκαλος βέβαια μπορεί να είναι βιβλίο, εντάξει, να μην μπερδευτούμε. Δεν λέω απλά ότι είναι πραγματικά ένα «on» ή ένα «είναι». Άρα, υπάρχει μια διπλή επιλογή. Θα έχουμε λοιπόν το ζευγάρι που θα ενεργοποιηθεί όταν ο δάσκαλος διαλέξει τον μαθητή του και ο μαθητής διαλέξει τον δάσκαλο. Αυτό που καταλαβαίνετε σε μια μαζική εκπαίδευση δεν γίνεται. Πρώτα απ' όλα γιατί ο δάσκαλος είναι υποχρεωτικός. Άρα γίνεται ξαφνικά καθηγητής. Γι' αυτό τι γίνεται. Μετά διαχωρίζουμε αν θέλετε, τους μαθητές με τους φοιτητές. Άρα εγώ λέω φοιτητές ακόμα και από την πρώτη δημοτικού και μαθητές έως το πανεπιστήμιο. Είναι μερικοί που λοιπόν που θα γεννηθούν, θα κάνουν στο δημοτικό φοιτητές και θα τελειώσουν φοιτητές. Ο φοιτητής είναι αυτός που κάνει ό,τι μπορεί. Ο μαθητής είναι αυτός που κάνει ό,τι δεν μπορεί. Δηλαδή όταν το εξετάζει, αυτό που μπορεί να κάνει, ο μαθητής λέει το πρώτο πράγμα που λέει, αυτό εγώ θα κάνω. Και μετά του λέει ο δάσκαλος, του λέει αυτό μπορείς να το κάνεις. Τώρα έχει αμέσως μια αντιπαλότητα του τύπου εγώ το εξέτασα και δεν μπορώ, και αυτός μου λέει ότι μπορώ. Πρόσεξε όμως. Επειδή υπάρχει μια σχέση εμπιστοσύνης προς τον δάσκαλο, λες, αν μου λέει ο δάσκαλος ότι μπορώ και να κάνω αυτό που δεν μπορώ. Και το κάνω. Και εφόσον το έκανα, είναι απλώς έργο μου. Γιατί εδώ είναι το πρόβλημα. Αν θες και σε αυτό που είπες με την διδασκαλία και τον μαθητή, για μένα ο δάσκαλος παράγει συνεχώς ένα έργο. Και να μην υπάρχει αποδέκτης. Είναι, αν θέλεις, το μοντέλο του φάρου. Ο φάρος εκπέμπει, ακόμα και να μην υπάρχουν καράβια. Άμα υπάρχει καράβι, το καράβι θα το χρησιμοποιήσει. Άρα, υπάρχει λοιπόν
αυτή η συγγραφή του έργου και λέω ότι ο δάσκαλος τι λέει στην ουσία στους μαθητές, ακόμα και αυτούς που δεν υπάρχουν ή αυτούς που θα υπάρξουν, πάρε ό,τι θες από το έργο. Ό,τι θες. Από την άλλη πλευρά, από την πλευρά του μαθητή, διευκρινίζω, είναι ότι για μένα είναι πράξη βαρβαρότητας να μην χρησιμοποιείς πηγή γνώσης. Δηλαδή το να είσαι δίπλα, αυτός εδώ να είναι πηγή γνώσης και εγώ να κάθομαι εδώ, σαν χαλβάς, και να μην του κάνω ποτέ ερώτηση. Αυτό για μένα είναι πράξη βαρβαρότητας. Δεν το χτυπάω, δεν κάνω τίποτα, απλώς δεν μπαίνω στην νοόσφαιρά του που θα μου επέτρεπε να δω εντελώς διαφορετικά τη ζωή. Άρα, όταν έχεις κάποιον που πραγματικά παράγει αυτό το έργο και το δίνει συνεχόμενο και εσύ κάθεσαι δίπλα σαν γλάστρα, ακόμα και αν είσαι βασιλικός, λες σαν να μην υπάρχει. Δεν υπάρχει. Αποφασίζω ότι δεν υπάρχει. Σου κάνει τα δικά μου, εγώ δεν υπάρχει. Αυτό είναι ακριβώς ο φοιτητής. Η απορία μου είναι, μπορεί αυτός ο μαθητής με τον οπτικό, με τον νοητική που έχει, ας το πούμε, εμβέλεια, με την νοητική εμβέλεια που έχει, να γίνει ένα μικρό ερευνητικό. Όχι, γίνεται αναγκαστικά. Να γίνει και να αποδώσει και για το παιδί αυτό και στο σύνολο, βέβαια με τον δασκάλο και τον καθηγητή του, αυτό το συζητάμε. Δηλαδή, να γίνει ένα μοντέλο, θέλω να πω, τέτοιο, που να είναι ωραία τροφή για την ανάπτυξη της παιδείας. Ναι, θέλω να σας πω ότι ο μαθητής αναγκαστικά αναπτύσσεται ως μικρός ερευνητής, γιατί η εμβέλεια του έργου του δασκάλου είναι τόσο μεγάλη που ούτως ή άλλως πρέπει να το ερευνήσει. Άρα αρχίζει με τραβάει κουπί. Μαθητής που δεν τραβάει κουπί δεν πάει καθελώς. Άρα, ναι, έχουμε και τα πρακτικά μας. Η ιδέα είναι ότι ο μαθητής άμα δεν μπει στον κόπο, να τραβήξει κουπί, δεν θα μπει ποτέ στη θάλασσα της γνώσης. Άρα, εγώ δεν έχω δει ποτέ μαθητή να μην δυσκολεύεται. Αλλά είναι αυτή η δυσκολία που μετά του παράγει χαρά, εφόσον πετυχαίνει. Άρα, πρόσφατα είχα μια πολύ μικρή μαθήτρια, μπορεί και έτσι, τόσο. Είναι Εφέλη. Η Νεφέλη παράγει μια χαρά την ώρα που λύνει την άσκηση στο τέλος. Βέβαια στην αρχή δεν τα κατάφερε. Μετά ο δάσκαλος αρχίζει να της κάνει την αλογόμυγα, τη βλέπεις να φυσάει, να κάνει αυτό, δεν το βρίσκει, το κάνει αλλιώς, το βρίσκει μετά. Εδώ βλέπεις ένα χαμόγελο μέχρι εδώ. Ωραία. Άμα ότι έλεγα απλώς αυτή είναι η λύση. Άρα, η πάλι με τη γνώση είναι κάτι που φέρνει χαρά. Και γι' αυτό, όταν λέει ας πούμε ο Καμίου ότι πρέπει να φανταστείς ότι ο Σύσυφος είναι ευτυχισμένος. Ενώ όταν αναλύεις το μύθο, λες πώς μπορεί να είναι ευτυχισμένος, κουβαλάει το βράχο και ξαναπέφτει συνεχώς. Επειδή ξαφνικά καταλαβαίνει ότι αυτή η διαδικασία είναι παράλογη, είναι άτοπη και ξαφνικά απελευθερώνεται από τη διαδικασία, γιατί δεν υπάρχει πια αυτή η καταδίκη. Καταλαβαίνει ότι τι κάνει. Είναι το ίδιο με το μαθητή. Ο μαθητής καταλαβαίνει αμέσως πρώτον ότι ο δάσκαλος δεν θα τον εξετάσει. Άρα είναι άχρηστο να το μάθει. Αυτό είναι, αν είναι ευτύσιμο της κοινωνίας. Δηλαδή λες, το μάθεις, είναι για σένα, εγώ δεν σε ρωτήσω τίποτα. Αλλά προσέξτε τι γίνεται. Μετά ο δάσκαλος τον χρησιμοποιεί σε άλλο πράγμα, που για να το κάνει το άλλο πράγμα πρέπει να ξέρει το προηγούμενο. Αλλά δεν έχει εξετάσει ποτέ. Ενώ εδώ τι κάνουμε, κάνουμε το ανάποδο, κοινωνικά, εξετάζουμε τα πάντα, παίρνουν όλοι διπλώματα για τα πάντα και βέβαια παίρνουν διπλώματα γλώσσας, αλλά δεν μιλάνε τη γλώσσα. Γιατί έφυγες Βούλα? Δηλαδή έχετε ανθρώπους που έχουν το proficiency
που δεν μιλάνε αγγλικά, έχουν τους ανθρώπους που έχουν Σορμπόνι 2 και δεν μιλάνε αγγλικά κτλ. Έχουν λοιπόν ανθρώπους που τελειώνουν ένα τομέα και έχουν ένα πτυχίο και του λες εκτός από το πτυχίο τι έχεις στο πτυχίο. Τώρα είναι στο πτυχίο, μαθαίνουν 50 μαθήματα και του λες, ας πούμε, μετά από 4 χρόνια, 5 χρόνια, πες μου σε ποια μαθήματα θα μπορούσε να περάσει. Κανένα. Άντε, 2-3. Αλλά όχι στα 50 με τίποτα. Γιατί κάνουν. Ο φοιτητής έχει αποφασίσει ότι πρέπει να είναι χρήσιμο. Αν είναι χρήσιμο, θα πει ότι πάμε την εξεταστική. Δεν μαθαίνει το μάθημα για να το μάθει. Μαθαίνει για να περάσει την εξεταστική. Ενώ ο μαθητής δεν έχει εξεταστική. Άρα, ο φοιτητής τι κάνει. Μαθαίνει το μάθημα, περνάει την εξεταστική, του σβήνει. Επόμενο. Σβήνει. Επόμενο. Στην πραγματικότητα, τι θυμίζει. Θυμίζει αυτόν που περνάει τις μέρες και βάζει μαρκαδόλο και σβήνει τις μέρες. Αλλά δεν υπάρχουν πια ημέρα. Ο μαθητής δεν είναι αυτό. Είναι ακριβώς το ανάποδο. Πρώτα απ' όλα καταλαβαίνει ότι έχει ένα περιορισμένο χρόνο. Είναι συνήθως. Έχει ένα ακόμα πιο περιορισμένο χρόνο, είναι η επαφή του με τον δάσκαλο. Έχει ένα ακόμα πιο περιορισμένο χρόνο, είναι η κατανόηση της διδασκαλίας του δασκάλου. Και λέει, εγώ θα έχω μόνο αυτό. Τι να κάνουμε. Το θέμα είναι ότι μετά θα πασχίσει μέσα από αυτό να παράγει όσο το δυνατόν περισσότερο, παράγοντας το δικό του έργο και βοηθώντας τον δάσκαλο να παράγει ένα έργο που είναι άλλης εμβέλειας. Μέχρι να φτάσει και αυτό σε αυτή την εμβέλεια. Γιατί αυτό είναι και θέμα. Άμα δεν μπορείς να αγαπάς την ανθρωπότητα, είναι καλό να αγαπάς αυτούς που την αγαπάνε. Συνεισφέρει. Άρα, είναι μερικοί που μπορούν να κρατήσουν έτσι. Γέφυρα. Εδώ. Ακόμα και το κλείδι. Και είναι μερικοί που, εφόσον είναι η γέφυρα έτσι, μπορούν να μπουν εδώ και να στηρίξουν το στήριγμα. Το βλέπετε και στις εκκλησίες. Είναι η κάθετη τύχη πάνω στο κεντρικό τοίχο. Αυτοί βοηθάνε. Από μόνοι τους δεν θα είχαν κανένα νόημα. Έτσι, ένας τοίχος δεν κάνει τίποτα. Χωρίς όμως αυτούς, ο μεγάλος τοίχος δεν θα κρατούσε όλη την εκκλησία. Αλλά βλέπετε ότι έχουμε ένα συνδυασμό από αυτόν που παράγει το θεμέλιο και τον άλλον που βοηθάει το θεμέλιο. Αλλά μαζί παράγουν το έργο. Αλλά δεν υπάρχει διαχωρισμός, δεν είναι ότι το ένας κάνει λιγότερο, είναι κατώτερο, είναι μαζί. Όταν μπαίνετε σε αυτή τη διαδικασία, στον χώρο της διδασκαλίας, το αυτό που είναι ύλη εκτός ύλη. Αλλά το θέμα είναι ότι ο δάσκαλος δίνει τη δυνατότητα στους μαθητές να κάνουν οποιαδήποτε ερώτηση. Και αυτός κάνει οποιοδήποτε μάθημα. Τότε μπαίνουμε στην διδασκαλία. Αλλιώς είναι εκπαίδευση. Αν θέλετε μπορούμε και να σταματήσουμε για να είστε ελεύθεροι, μην νιώθετε ότι σας έχουμε εγκλωβίσει εδώ. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση? Νομίζω, καλά φαίνονται. Φαίνονται και σχετικά χαρούμενοι. Άρα λοιπόν, σας ευχαριστούμε και πάλι, τον συντονιστή που μας έκανε τον ανθρώπινο συντονισμό και βέβαια τον αποσυντονιστή, που ήταν πάλι ανθρώπινος. Ευχαριστούμε και τη Βούλα που μπαίνει, βγαίνει, κάνει ράνι. Ελπίζω να μην είναι για λόγους κυλινδρικούς που καίγονται. Αυτό δεν το κατάλαβα. Τους κυλινδρικούς που καίγονται. Μια μεριά έχει φίλτρο. Ούτε το άκουσα. Όχι, το τσιγάρο. Πώς το σκέφτηκες μόνη σου?